Καβάζος Facades Ltd. Είμαστε μια ομάδα αρχιτεκτόνων, μηχανολόγων μηχανικών και σχεδιαστών που ειδικεύονται στον τομέα έρευνας και ανάπτυξης για κατασκευές αλουμινίου και σχέδια κτηρίων αιχμής. Στόχος μας είναι να συνδυαστούν οι αισθητικές απαιτήσεις της σύγχρονης αρχιτεκτονικής, οι στατικές απαιτήσεις του κτηριακού κελύφους και οι οικονομικές απαιτήσεις του επενδυτή ενός έργου, ενώ παράλληλα να προσθέσουμε μια αξία απόδοσης που αποδίδει κτίρια με καθαρό και χαμηλό ενεργειακό αποτύπωμα. Η εταιρεία μας ιδρύθηκε το 2010 στην Ελλάδα και έχει πλέον γραφεία στη Θεσσαλονίκη, Αθήνα και Κύπρο. Ο ιδρυτής της, Τζέιμι Καβάζος, είναι Αμερικανός αρχιτέκτονας με πάνω από 25 χρόνια εμπειρία στη μηχανική και με εξειδίκευση στο σχεδιασμό προσώψεων. Έχουμε ολοκληρώσει μια σειρά με έργα προσώψεων σε Ελλάδα, Κύπρο, Ισραήλ και Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Μπορούμε και παρέχουμε σχέδια προσώψεων, κατασκευαστικά σχέδια, θερμικές μελέτες απόδοσης και προσομοιώσεις συμπίκνουσης, υπολογισμούς θερμικού σοκ, στατικές μελέτες για κατασκευές από γυαλί, αλουμίνιο και χάλιβα, ακουστικές μελέτες, μελέτες ηλιακού φωτός και σκίασης και ειδικές πραγματογνωμοσύνες για επιτόπιες και εργαστηριακές δοκιμές καιρικών συνθηκών. Χρησιμοποιούμε όλες τις τελευταίες τεχνολογίες CAD και 3D εκτυπώσεων για να προετοιμάσουμε ακριβή μοντέλα των προσώψεων που θα μας ανατεθούν. Συνεργαζόμαστε με πολλούς γνωστούς αρχιτεκτονικούς οίκους όπως ο Renzo Piano και η WKK Architects για να συλλάβουμε την ιδέα της πρόσωψης του αρχιτέκτονα που ταυτόχρονα θα μπορεί να ανταποκριθεί και στις απαιτήσεις του τοπικού επενδυτή. Καβάζος Facades. Παρέχουμε λύσεις.